Μπαίνει βίντεο, με κάνει τίποτα. Αυτό είναι να το ξαναπατήσετε και να το κάτω να γίνει. Το κόκκινο. Έγινε. Αυτό θα καταλαβαίνεις. Αλμίνα! Δες, Αλμίνα! Αλμίνα! Δεν βγήκα το σπιτάκι. Εγώ κάνω το. Δεν θα το βάζω εδώ μέσα. Το βάζω εδώ μέσα. Κάνω το βίντεο. Εδώ είναι. Αλμίνα, τι λες, πόσα λεφτά έχεις? Δεν τελειώνω. Πού είμαι, σε τι κάνω με το βίντεο. Στο άλλο είναι. Έχω δύο channels. Όσο το κάνω στο chat.